Άιντε, τελευταίο βίντεο, πιάσαμε Πάτρια εδάφη, φτάνω Ξάνθη, ακούγοντας Lady FM ρε πουσιακού μουσική επιτέλους. Λοιπόν, να δείξω τη χαρά στο πρόσωπό μου. Ψάρα, Lady μου τα Ξαφιώτικα, σαν αλάνι που είμαι. Έτσι μετρημένος Ξαφιώτικα. Ψάρα. Ωραία, βορράς μύρισε ρε! Λοιπόν, μπήκαμε στην Ξάνθη Βασίλισσα της Τράκης. Και πάνω απ' όλα ο Ψάρα. Θέλω να ευχαριστήσω τον Γιάννη τον Παπαδημητρίου. Παιδιά, δεν το βρήκα στο τηλέφωνο. Μετά τον αγώνα που το πήρα το παιδί. Μια χάρη του ζήτησα το Σάββατο το βράδυ και έγινε πραγματικότητα. Υπήρχαν 2 εισιτήρια, τα έξοδα ήταν πολλά, δεν του είπα ότι είμαι μόνος. Ούτε είπε τίποτα ο Γιάννης. Μου είπε πάρε με Κυριακή 12 η ώρα, τον πήρα από το Αίγαιο στο φιλαράκι μου τον Παναγιώτη. Μου λέει στο Αρκάδια Hotel 2 προσκλήσεις, Νίκο, θα σε περιμένω. Θέλω να ευχαριστήσω τον Γιάννη για αυτό το πράγμα. Εντάξει παιδιά, η ομάδα, εγώ είμαι ικανοποιημένος, χαίρομαι για αυτό που ζούμε 25 χρόνια στην Α' Εθνική. Εντάξει, εγώ σέβομαι όλους τους πρόεδρους που πέρασαν από την Α' Εθνική. Έτσι, όσοι από την Α' Εθνική, από αυτήν την ομάδα, συγγνώμη. Εντάξει, τώρα είμαστε Α' Εθνική με άλλον πρόεδρο, ήμασταν και με τον Κοκάλα. Γίναν πολλά λάθη κατέρωθεν και από τους φιλάθλους και από τα προεδρία και από τα διοικητικά στελέχη. Εγώ πιστεύω δεν πρέπει να κατηγορεί κανείς κανέναν. Κανένας δεν ξέρει ποιος έχει το μεγαλύτερο ποσοστό ευθύνης για ό,τι γίνεται. Οι φίλαθλοι έχουν μια συγκεκριμένη δύναμη και ένα μεγάλο αβαντάζ, το οποίο εμψυχώνει τους παίκτες, αν τους φερθείς καλά και είναι μάζα. Οι πρόεδροι κάνουν το κουμάντο, οι διοικήσεις, γίναν πολλά λάθη. Δεν θα κάτσουμε να μετρήσουμε ποιος έκανε τα πιο πολλά και ποιος έκανε θυσίες και όλοι κάνανε. Εγώ σέβομαι τα πάντα, απλώς εύχομαι και αυτοί που κάνουν και κάναν λάθη, αν δεν το κατάλαβαν κάποτε να το καταλάβουν, έτσι και να το διορθώσουν. Και εύχομαι και από τις δύο πλευρές, έτσι και από τον κόσμο και από την ομάδα. Η ομάδα έχει θετικά στοιχεία, παιδιά, εντάξει. Η Τρίπολη παίζει μπάλα, η επαρχία παίζει μπάλα. Ήμασταν τυχεροί. Εγώ λαμπάδα ανάβω στο Λοντίκελ. Εντάξει, για το Ματσελίνο τα έχουμε πει, ο κύριος είναι αδιάφορος, δεν θέλω να το προσβάλλω άλλο. Παίζει μπασκετικό μαρκάρισμα χωρίς να πλησιάζει τον παίκτη, εντάξει. Αδιάφορος. Το είπε και ο Λουτσιάνο. Να δουλέψει το μυαλό του και όχι ο μπαμπάς του. Είμαι χαρούμενος που φτάνω στη Ξάνθη. Δάσκαλοι, σε περιμένω στο μαγαζί να κάνουμε το έγκλημα που διοργανώνουμε και την Κυριακή. Να έχουμε ένα καλό ταξίδι για τον Πανιόνιο, παιδιά, με το λεωφορείο που βάζει η ΠΑΕ. Να μαζέψουμε κόσμο, έτσι δεν έχει συμμετοχή στο ταξίδι, δεν ξέρω το εισιτήριο πόσο θα είναι, θα τα μάθετε από το σύνδεσμο των fans. Ξέρχονται σε συνεννόηση και αυτοί με τον Πιαλόγλου. Ζητήσαμε κάτι και έγινε. Ευχαριστούμε και την ΠΑΕ και τον Νίκο τον Επιτρόπου και τον Άρη τον Πιαλόγλου. Νομίζω το αξίζουμε, έστω και τελευταία αγωνιστική εκτός έδρας. Έτσι, να πάμε μια εκδρομή και ήμασταν διατεθειμένοι και να συμμετέσχουμε οικονομικά και μπορεί να τη βάζαμε και με τα λεφτά μας και άμα δεν τη βάζαμε εγώ θα ξανακατέβαινα. Απλώς είναι παιδιά που δεν έχουν οικονομική δυνατότητα, το αξίζουν πιστεύω όσον αφορά τη συμπεριφορά της ΠΑΕ. Το Lady FM με τρέλανε. Το αξίζουν τα παιδιά, εγώ πιστεύω, έτσι έχουν στερηθεί πολλά οικονομικά για να ακολουθήσουν την ομάδα και στην Κομοτηνή με δικά τους έξοδα. Δεν μιλάω προσωπικά. Σε ευχαριστούμε, θα είμαστε και στον Πανιόνιο. Εύχομαι ο Άρης εδώ μέσα να το σκίσουμε να πέσει. Εντάξει, ξέρω τι περιμένει εκείνο το μάτς. Ξεφυσάω γιατί ανακουφίστηκα, είμαι στο φανάρι του πετροχωρίου. Πάω να ανοίξω το μαγαζάκι μου, να ασχοληθώ με τις δουλειές μου. Και ό,τι άλλο έχω να ασχοληθώ. Κάνω το σταυρό μου, δόξα τω Θεώ που έφτασα. Να είναι καλά ο Άγιος Ραφαήλ. Βάζετε λαδάκι να σας προσέχει ο Θεός. Να είστε καλά. Τέλος.